Θάσο. Λοιπόν, όπως σας είπαμε, στις τσάντες. Με το ξύλο ελιάς. Στις τσάντες. Ο Βασίλης ο Φωτιάδης, τώρα με τη σύζυγο, με την κοπέλα του θα μας πει, έφυγαν από τη Θεσσαλονίκη, βρέθηκαν στη Θάσο και φτιάχνουν αυτά τα κομψοτεχνήματα. Τον καλωσορίζουμε, τον καλημερίζουμε. Καλημέρα κύριε Φωτιάδη. Καλημέρα σας, καλημέρα σας. Από την όμορφη Θάσο. Καλημέρα στην πανέμορφη Θάσο. Ήταν κάποιος από εκεί, εσείς ή η συμβία σας? Η σύζυγος είναι από εδώ, από την Ποταμιά. Ναι. Και εγώ μεγάλωσα στη Θάσο. Είμαι από την Κομοτηνή, αλλά μεγάλωσα στη Θάσο. Άρα είχατε ρίζες, είχατε επαφές, ήταν ο τόπος σας, αλλά ζούσατε στη Θεσσαλονίκη πολλά χρόνια. Ναι, 15 χρόνια. Για σπουδές, μια ζωή. για δουλειά. Τι δουλειές κάνατε, αν επιτρέπετε, στη Θεσσαλονίκη? Εγώ είμαι τεχνικός πληροφορικής και δικτύων. Η γυναίκα μου είναι τεχνολόγος πετρελαίου. Καμία σχέση με όλα Μισό αυτά. λεπτό. Τεχνολόγος πετρελαίου, Καμία επιστήμονας σχέση. τεχνολόγος Βέβαια. πετρελαίου και επιστήμονας στους υπολογιστές. Και πώς δύο επιστήμονες σε τελείως διαφορετικούς κλάδους καταπιάνονται με τσάντες? Η αλήθεια είναι ότι που δεν έχουν δουλειά. ξεκίνησε αυτό. Ναι, σωστό. Ναι. Ειδικά στο πετρέλαιο. Η αλήθεια είναι ότι δεν ξεκίνησε από αυτό. Κάναμε στην Θεσσαλονίκη το 2008, ξεκινήσαμε μια εταιρεία διαφημιστική. Λόγω των υπολογιστών και διάφορων άλλων ευκαιριών που υπήρχαν στην Θεσσαλονίκη, ανοίξαμε την επιχείρηση μετά από πολλές δουλειές που περάσαμε και εμείς. Πήραμε την εμπειρία, πήραμε τη γνώση, είδαμε αφεντικά, οπότε είπαμε να γίνουμε αφεντικά του εαυτού μας και ξεκινήσαμε και κάναμε την εταιρεία την διαφημιστική. Και το 2010, όταν υπήρξε η κρίση, τέλος πάντων, και έκλειναν μαγαζιά αριστερά και δεξιά. Όλα αυτά, βέβαια. Πόσες Ναι. αλλαγές έγιναν μέσα στην κρίση, που κάποιες ήταν για πολύ καλό. Ναι. Είπαμε να γυρίσουμε στο νησί μας, στους φίλους μας, στις πόρτες που είναι ανοιχτές, στα παράθυρα που δεν κλείνουν σχεδόν ποτέ, σε αυτό το πανέμορφο τόπο με το δάσος, με τη θάλασσα. Και Παράδεισο βρήκαμε φυσικά- περιγράφεται. Μα είναι παράδεισος η Θάσος, με το δέντρο με το πεύκο να γλύφει την θάλασσα πραγματικά, και ο κόσμος που έρχεται στη Θάσο πραγματικά δεν είναι μόνο για μία φορά. Ξανάρχεται. Και οι τσάντες πώς προέκυψαν, γιατί τώρα εδώ μιλάμε για τέχνη. Έλατε. Ναι, οι Αφήνετε τσάντες τις προέκυψαν- σπουδές και αυτό που ξέρετε αφήνουμε και ασχολείστε με σπουδές. τέχνη. Και πρέπει όχι Συνεχίζουμε απλώς να όμως. πιώνει το χέρι σας, να ξέρετε καλά. Αυτό πώς το μάθατε? Συνεχίζουμε την διαφημιστική εδώ στη Θάσο, Ναι. και το 2015-16, επειδή είμαι λίγο ανήσυχο πνεύμα και ένας δημιουργικός άνθρωπος θεωρώ, έπιασα και έκανα μια τσάντα από ξύλο ελιάς, γιατί ήδη σαν γραφίστας και από την δουλειά των υπολογιστών της διαφημιστικής έφτιαχνα σουβενίρ για καταστήματα στη Θάσο. Άρα υπήρχε μια δηλαδή- προηγούμενη επαφή. Υπήρχε μια επαφή με τη γραφιστική, οπότε θέλαμε το σουβενίρ να είναι πραγματικά σουβενίρ. Δηλαδή, από ένα τόπο να πάρεις αυτά που εξάγει, ας πούμε. Εμείς έχουμε μάρμαρο Θάσου, και τι πιο όμορφο από την ελιά Θάσου. Είναι Οπότε, εύκολο υλικό. φυσικά δεν Δίπλα, εξάγουμε. να ξέρετε, σας δείχνουμε και ζωντανή εικόνα από τη Θάσο τώρα, από το πανέμορφο νησί σας. Είναι εύκολο να χειριστεί κάποιος το ξύλο, γενικότερα, και το Όχι. ξύλο της ελιάς? Σκληρό ξύλο, δεν όχι. είναι? Ναι. Είναι πάρα πολύ γερό ξύλο. Χρειάζεται 6 μήνες με 8 περίπου να στεγνώσει. Δηλαδή κόβεται, μένει σε φύλλα για να στεγνώσει. Το ποτίζω που και που για να μην στραβώσει. Και μετά μπορώ να φτιάξω challenge. Δηλαδή, αν μου πείτε τώρα θέλω 100 τσάντες, θα σας πω ευχαρίστως, αλλά του χρόνου. Θα πρέπει να κάνω την προεργασία, γιατί αυτή τη στιγμή είναι και καλοκαιρινή σεζόν. Έχει γίνει προεργασία από Άρα την να προηγούμενη περιμένουμε χρονιά. το ξύλο, έχει τους χρόνους του το ξύλο. Βέβαια το μοναδικό με το ξύλο ελιάς είναι ότι ακόμα και στο ίδιο το ξύλο ελιάς, Ναι. οι δύο πλευρές είναι διαφορετικές. Τα νερά τους είναι διαφορετικά, νερά τους, οπότε παίρνει κάποιος τόσο μοναδικό προϊόν που δεν μπορεί ακόμα και η ίδια η πλευρά να είναι το ίδιο το ξύλο. Άρα είναι από τις δύο μοναδικό. πλευρές του. Η κάθε τσάντα είναι μοναδική, έτσι. Η κάθε τσάντα είναι μοναδική, ναι. Μας Και δείχνετε έτσι μία έγινε έτσι να κιόλας. δούμε και πόση ώρα όχι πόση ώρα. Βέβαια.
Πόσες μέρες θέλει, πόσο χρόνο θέλει να φτιαχτεί? Αυτή, ας πούμε, είναι μια τόντ γυναικεία τσάντα με το ξύλο το πανέμορφο της ελιάς. Εντάξει, έργα τέχνης κάνατε, δεν το συζητάμε τώρα. Και είναι ανθεκτικό αυτό, δεν παθαίνει τίποτα Έτσι. ποτέ, έτσι. Τίποτα ποτέ. Είναι Και τα θέματα που βαρύ, είναι χρησιμοποιώ, βαρύ, το προϊόν είναι βαριά η τσάντα να την κρατήσει κάποιος? Όχι ιδιαίτερα, γιατί τα ξύλα που χρησιμοποιώ είναι στον 1 πόντο περίπου η ελιά και αυτό είναι το πιο δύσκολο κομμάτι. Πώς έρθει να το κάνετε τόσο μικρό, τόσο λεπτό? τόσο λεπτό, ναι. Να βρείτε το ξύλο. Και έτσι όμως, έτσι και έγινε κιόλα. Έκανα μια τσάντα για τη γυναίκα μου, για να της την κάνω δώρο. Και από εκεί ξεκίνησε. Οι φίλες της. Τώρα είστε μες στο εργαστήριο, αν μπορώ να δω. Είμαστε στο εργαστήριο αυτή τη στιγμή, ναι. Ναι. Αυτές οι τσάντες Και όλες είναι θέλανε. παραγγελία, γιατί βλέπω Σαουδική Αραβία, Αφρική, είναι κλεισμένες, όλες θα φύγουν. Τι λέτε τώρα. Υπάρχει μια πολύ καλή ροή παραγγελιών από το ίντερνετ και φυσικά έχω και τα 2 φυσικά καταστήματα που είναι εδώ στην Παναγία της Στάσου και κάποιες χονδρικές ανά την Ελλάδα, όχι πολλές, για να μπορούμε να προλαβαίνουμε, επειδή το προϊόν είναι χειροποίητο, να είμαστε Συνεπείς, τόσο καλοί συνεπείς με τις παραγγελίες. Πόσο όσο θα κοστίζει πάρει μια περίπου ένα γυναίκα. τέτοιο προϊόν, κύριε Φωτιάδη? Από 35 ευρώ μέχρι και 120. Δεν είναι Συγγνώμη για τον τσάντες, κόπο που δεν είναι κάνετε για την ακριβό προσπάθεια, δεν είναι Αν ακριβά. είναι το ανώτερο 120 ευρώ, τώρα Δεν είναι ακριβά. μια μεσαία τσάντα στην Αθήνα που λέει ο λόγος, χωρίς να Δηλαδή. έχει και προσωπική. Ναι, Αυτή εδώ η 120 ευρώ. τσάντα είναι στα 100 ευρώ. Εντάξει, και πόσες μέρες σας πήρε για να τη φτιάξετε? Η αλήθεια είναι ότι όταν κοπούν τα ξύλα, κοπούν τα δέρματα, είναι τα υλικά μας, τα καρφιά μας κτλ. Εδώ δεν θέλει παραπάνω από κάποιες ώρες να φτιαχτεί, αλλά όλη η προεργασία δεν μπορεί να μετρηθεί σε θέλει χρόνο, χρόνο. γιατί σας είπα ότι δεν μπορώ να φτιάξω άμεσα όσες θέλω, γιατί Σωστό. το ξύλο ελιάς είναι τόσο ιδιαίτερο και πανέμορφο υλικό, το οποίο δεν μου δίνει τη δυνατότητα να φτιάξω άμεσα πάρα Και πολλές. υπάρχουν Θα ειδικά πρέπει- μηχανήματα γι' αυτό, κύριε Φωτιάδη, ή είναι χειροπρακτικά όλα αυτά, δηλαδή με το στο χέρι? Όχι, υπάρχει κορδέλα που κόβεται το ξύλο Που κόβει το για να ξύλο. μπορώ να φτάνει στον Να το έναν πόλο. επεξεργαστείτε στη συνέχεια. Άξιοι Και άνθρωποι, μετά όμως, τους κάνετε αξιοθαύμαστοι. τι γίνεται. Έτσι. Χάρηκα πάρα Ευχαριστούμε πολύ πάρα που σας πολύ. γνώρισα και χαίρομαι όταν βλέπω ανθρώπους που το επιθυμούν, γιατί δεν το θέλουν όλοι, να γυρνάνε στον τόπο τους, να πηγαίνουν στην επαρχία, Και να δημιουργούν, να, βέβαια. δημιουργούν, Φοβερό. να ξεκινάνε κάτι από το μηδέν και όχι απλώς να τους βγαίνει, να γίνεται και πολύ μεγάλη επιτυχία. Βέβαια. Καλή συνέχεια, κύριε Φωτιάδη. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Καλημέρα σας. Σας προσκαλώ Καλημέρα. στη Θάσο να γνωριστούμε και να γνωρίσετε και εσείς, όσοι δεν έχετε έρθει, αυτόν τον πανέμορφο τόπο. Σας ευχαριστώ ευχαριστούμε πολύ. Καλημέρα θερμά. Καλημέρα, καλημέρα. Με τι ζεστασιά μιλάτε για τον τόπο σας. Ευχαριστούμε.